Φίλοι και φίλες, πριν από λίγο καιρό, από αυτή εδώ τη θέση, είχα υποσχεθεί ότι κάποιο βράδυ θα έχω μία προσωπική εξομολόγηση προς εσάς, που 3 ολόκληρα χρόνια μας βλέπετε, μας ακούτε, μας υποστηρίζετε και έχετε κάνει το κανάλι σύμφωνα με όσους θέλουν να πιστεύουν στην αλήθεια, να έχει μία ακροματικότητα αυτή τη στιγμή, επίσημα βεβαιωμένη, που ανέρχεται στο 10 με 12%. Μια ακροματικότητα που είναι δική σας υπόθεση και που την κερδίσαμε εμείς, γιατί στην τηλετόρα αποφασίσαμε να έχουμε ένα πρόγραμμα γεμάτο Ελλάδα, γεμάτο Ορθοδοξία, γεμάτο ελληνική οικογένεια και πάνω απ' όλα γεμάτο από αληθινή αλήθεια. Είχα υποσχεθεί αυτή την προσωπική εξομολόγηση, αυτή την προσωπική κατάθεση, γιατί πολλά συμβαίνουν στον τόπο, πολλά γίνονται γύρω μας, πολλή αχαριστία έχει κυριαρχήσει από τους κοντινούς μας και κάποτε πρέπει εκείνοι που σηκώνουν κάποιο βάρος, όπως εγώ που σηκώνω αυτό το βάρος του καναλιού, να μιλάνε, να εξομολογούνται, να έχουν αυτούς που τους υποστηρίζουν, αυτούς που τους θέλουν, πάντα μέσα στο δρόμο της σωστής ενημέρωσης για ό,τι συμβαίνει, για ό,τι γίνεται. Η τηλετόρα, φίλοι και φίλες, προχωρά. Μια ακροματικότητα που δεν την περίμενε κανείς, τουλάχιστον από όσους μας εχθρεύονταν και μας εχθρεύονται. Ένα πρόγραμμα που το φτιάξαμε με πολύ κόπο και πολλές φορές με πολλές γρατζουνιές μέσα στις καρδιές μας και πάνω απ' όλα με ανθρώπους, με συνεργάτες που είναι έντιμοι, που είναι όρθιοι και με μία και μοναδική επιτυχία που δεν την έχουν άλλα κανάλια. Όταν διαπιστώνουμε κάτι ότι δεν πάει καλά, όχι μόνο αμέσως το αποβάλλουμε, όχι αμέσως το πετάμε, αλλά και αμέσως το καταδικάζουμε και αν χρειαστεί και δημόσια. Η τηλετόρα προχωρά και θα προχωρά που το θέλετε εσείς, αφού έχει τη δική σας εμπιστοσύνη, αλλά πάνω απ' όλα αφού έχει τη δική σας πίστη σε αυτό το δρόμο, ότι αποτελεί το πρώτο, το μοναδικό σοβαρό κανάλι που διαθέτει ο τόπος, το κανάλι εκείνο που άφοβα μπορείτε να πατήσετε το κουμπί, να φέρετε την εικόνα του μέσα στο σπίτι, χωρίς πορνό, χωρίς εγκλήματα, χωρίς υπερβάσεις από τη λογική και το σωστό, που όπως σήμερα διαγράφονται και όπως σήμερα επιζητούνται από την ελληνική οικογένεια και από την ελληνική πραγματικότητα. Μεγάλα τα προβλήματα που υπάρχουν στον τόπο, φίλοι και φίλες. Χοντρά προβλήματα. Αξεπέραστα θα λέγαμε. Πρώτο μεγάλο πρόβλημα είναι η δημοσιογραφία, είναι οι εφημερίδες, είναι ο τύπος γενικότερα. Όλοι έχουμε γίνει μάρτυρες αυτόν τον τελευταίο καιρό των όσων γράφονται για τα μυστικά κονδύλια και τους δημοσιογράφους. Τα πιάνουν οι δημοσιογράφοι? Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα. Οι δημοσιογράφοι λαδώνονται? Οι δημοσιογράφοι είναι εκείνοι που τους βλέπει κανείς και πρέπει να κουμπώνεται? Ας μην κρυβόμαστε. Είναι ερωτήματα τα οποία όχι μόνο πλανώνται, αλλά είναι και ερωτήματα τα οποία είναι βασανιστικά, γίνονται βασανιστικά ημέρα με την ημέρα για εκείνους που υπερήφανα ομολογούν και λένε και δηλώνουν ότι είναι δημοσιογράφοι. Η Ένωση Συντακτών, που σήμερα τέλειωσαν οι εκλογές για το Προεδρείο της και κατά πάσα πιθανότητα πρόεδρος της την ώρα αυτή που μιλάω μέσα στο στούντιο, δεν έχω καμία πληροφόρηση, θα είναι πάλι ο κύριος Δημήτρης Γλαβάς, αυτός ο έξοχος και υπερήφανος δημοσιογράφος, επήρε ανοιχτή θέση στο θέμα αυτών των φημών, στο θέμα των μυστικών κονδυλίων και στο θέμα γενικά το ότι συζητιέται αν τα πιάνουν και αν λαδώνονται οι δημοσιογράφοι. Είναι αλήθεια
ότι η εποχή μας, η εποχή σημερινή, δεν έχει μεγέθη δημοσιογραφικά όπως υπήρχαν, κι ας μην το κρύβουμε, πριν από το 1967. Η δικτατορία έκανε τεράστιο κακό, 21 Απριλίου έκανε τεράστιο κακό στον τύπο, όχι διότι τον κατήφθηνε ή διότι υπήρχε λογοκρισία, αλλά διότι ενώ βγήκαν αυτομάτως στην άκρη πολλές εφημερίδες, χρειάστηκαν να μπουν στο επάγγελμα δημοσιογράφοι και μπήκαν αρκετοί, όπου θα μπορούσαμε όμως να πούμε σήμερα ήταν τρίτης και τετάρτης ποιότητος. Έτσι σήμερα η δημοσιογραφία δεν ακολούθησε τότε την κανονική ροή, δεν έχει τα μεγέθη εκείνα τα οποία υπήρχαν στην παλαιά καθημερινή, στην Ελευθερία, στην Αθηναϊκή, στην Αυγή, στο Βήμα, μεγέθη τα οποία σπάνια θα βρούμε μπροστά μας στη δημοσιογραφία σήμερα, αλλά και στη δημοσιογραφία αυτή που έρχεται αύριο. Και έτσι φτάσαμε στο ερώτημα εάν τα πιάνουν οι δημοσιογράφοι, εάν λαδώνονται οι δημοσιογράφοι, εάν και παρακάτω εκβιάζουν οι δημοσιογράφοι. Για μένα ισχύει μία μόνο απάντηση. Υπάρχουν κάποιοι που ίσως να μην κατανοούν την αξία που φέρουν στις καρδιές τους με τη λέξη δημοσιογράφος. Υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι κυλιδώνουν το επάγγελμα και υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι βρωμίζουν το επάγγελμα. Αλλά και σε ποιο επάγγελμα δεν υπάρχουν αυτοί κάποιοι. Στην πλειοψηφία τους οι δημοσιογράφοι και ειδικά όσοι είναι μέλη της ΕΣΥΑ είναι όρθιες πένες, σωστές πένες, αγωνιστικές πένες και δεν έχουν καμία μα καμία εξάρτηση είτε από μυστικά κονδύλια είτε από άλλες καταστάσεις. Πρέπει όμως στο σημείο αυτό να πούμε ότι δεν φτάνει μόνο η δήλωση Σαμαρά. Ήρθε η ώρα να ξεκαθαριστεί όσο μπορούμε εις βάθος ακόμα και δικαστικός η όλη υπόθεση, διότι τα μυστικά κονδύλια, είτε αυτό αρέσει είτε αυτό δεν αρέσει, βαρύνουν τις δημοσιογραφικές συνειδήσεις κάποιων που θέλουν να είναι μακριά από όλες αυτές τις καταστάσεις. Οι φήμες υπάρχουν και γενικά είναι πάνω από όλο το επάγγελμα και δεν πάβουμε να αντικρίζουμε ειρωνικές ματιές και ειρωνικά σχόλια. Το θέμα των δημοσιογράφων, προσωπική μου κατάθεση σε αυτή την αφύλακτη διάβαση που απόψε την περνάω μόνος μου παρά τις δεκάδες προσκλήσεις που υπήρχαν να είναι εδώ άνθρωποι, ήθελα απόψε αυτή η κατάθεση να ήταν τελείως, μα τελείως ολότελα δική μου ενώπιόν σας αυτή η εξομολόγηση. Θέλω λοιπόν να τονίσω ότι το θέμα των δημοσιογράφων πρέπει να κλείσει και πρέπει να κλείσει με μία δικαστική απόφαση. Διότι αν κλείσει με δηλώσεις πολιτικών, αν κλείσει με φακέλους που έχει στα χέρια του Μητσοτάκης και που δεν έχει ο Σαμαράς, που έχει ο Σαμαράς και δεν έχει ο Μητσοτάκης και που δεν έχει η σημερινή κυβέρνηση, δεν βγαίνουμε πουθενά. Εάν υπήρξαν δημοσιογράφοι οι οποίοι πήραν εκατομμύρια, όπως λέγεται, από τα μυστικά κονδύλια, πρέπει τα ονόματά τους να δοθούν στο φως της δημοσιότητος. Εάν δεν υπήρξαν, που κατά την άποψή μου δεν υπήρξαν, ίσως κάποιοι δημοσιογράφοι να πήραν χρήματα, αλλά να τα πήραν για συγκεκριμένες δημοσιογραφικές εργασίες ή αποστολές, τότε το πράγμα διαφέρει. Μια δικαστική απόφαση θα βγάλει το επάγγελμα για μια ακόμη φορά, το λειτουργήμα καλύτερα,
στον ξάστερο ουρανό και στον καθαρό αέρα. Η δεύτερη προσωπική κατάθεση που θέλω να κάνω απόψε, φίλοι και φίλες, είναι η Βουλή. Θα έχετε διαπιστώσει από τις εικόνες που βλέπετε στις τηλεοράσεις, βουλευτές να παίζουν το κομπολόι τους, άλλοι αποτραβηγμένοι στα τελευταία καθίσματα να καπνίζουν, άλλοι να γράφουν, άλλοι να λαγοκοιμώνται και άλλοι να είναι το μυαλό τους οπουδήποτε αλλού, εκτός των θεμάτων που συζητούνται στη Βουλή. Μέσα σε αυτή τη γενική τραγική εικόνα, θα λέγαμε, το Κοινοβούλιο, το οποίο ψηφίζει ό,τι συμφέρει βέβαια τις τσέπες των βουλευτών, γνωστά τα θέματα, γνωστά τα πράγματα και για τις ανύπαρκτες περιορίες και για τα άλλα τέλη και για τα αυτοκίνητα και ό,τι άλλο βολεύει, και καλά κάνουν να τα ψηφίζουν, αλλά τουλάχιστον να μας δίνουν και κάποια διαφορετική εικόνα οι κύριοι εκπρόσωποι του έθνους. Ήρθε μια φωνή. Μια φωνή που θα μπορέσουμε να πούμε ότι είναι η μοναδική, αλλά και πάνω απ' όλα είναι ασηματοδότης. Είναι ένας κοχλίας ασφαλείας. Είναι πάνω απ' όλα η βαλβίδα εκείνη που έδωσε το σήμα ότι στον τόπο τούτο δεν χάθηκαν ακόμη τα πάντα. Προσωπικά δεν χρωστώ καλές κουβέντες στον Ανδρέα Ανδριανόπλο. Ούτε πολιτικός μου φίλος είναι, ούτε άλλες φιλίες είχα μαζί του. Τον είχα γνωρίσει τυπικά ως υπουργό που προείσταται υπουργείου που είχε σχέση με τα θέματα του τύπου. Είχα συνταξιδεύσει κανένα δυο φορές μαζί του όταν ήταν τότε υπουργός δίπλα στον κύριο Κωνσταντίνο Μητσοτάκη, και πέραν από αυτά τίποτε άλλο. Με έλεγε Γρηγόρη και τον έλεγα Ανδρέα. Μια οικειότητα περίεργη, η οποία δεν υπήρχε χωρίς, μάλλον υπήρχε χωρίς λόγο και δεν υπήρχε πριν κάποιος λόγος για να υπάρχει χωρίς λόγο. Το κείμενό του όμως το προχθεσινό ήταν ένα κείμενο αντρίκιο και ένα κείμενο που το έβγαλαν, που το απέτησαν οι καιροί. Το κείμενο του Ανδρέα Ανδριανόπουλου είναι ένα κείμενο, όποιος θέλει να το διαβάσει, όποιος θέλει να σταθεί, πέρα από μικροπολιτικές, πέρα από μικροσκέψεις, ένα κείμενο που μαζί με το άλλο κείμενο για το οποίο θα μιλήσω και εμείς και χτες, του κυρίου Χρήστου Σαρτζετάκη, αποτελούν διακηρύξεις για το μέλλον του τόπου. Φίλοι και φίλες, ζούμε σε μία εποχή γύρω στο 1448-49. Τότε ξεκίναγε ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος για το Βυζάντιο, αφού, για να λέμε και τα γεγονότα όπως είναι, είχαν δώσει οι Τούρκοι, οι οποίοι είχαν τότε το γενικό πρόσταγμα στους χώρους έξω από την Κωνσταντινούπολη, στον ευρύτερο χώρο του Βυζαντίου, είχαν δώσει τη συγκατάθεσή τους. Ξεκίνησε ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος για να φύγει, να πάει να στεφθεί αυτοκράτορας στο Βυζάντιο. Χαλαρότης, ανηθικότης, εκκλησία σχεδόν ανύπαρκτη, αγώνες των πλουσίων ποιος θα φάει ο ένας τον άλλον, τύπου δηλαδή σήμερα όπως είμαστε εμείς, Βαρδινογιάννηδες, Λάτσιδες, Αλαφούζοι, Κόκαλης και όλα αυτά, μεταξύ τους οι 5-10 μεγάλες οικογένειες που τσακώνονται το ποιος θα πάει τις μεγάλες δουλειές, ανάλογα και στο Βυζάντιο. Άλλοι οι οποίοι βγάζαν τα υπαρχοντά τους στην παλιά Ρώμη και άλλοι οι οποίοι κοιτάγανε να είναι έτοιμοι για να φύγουν στην πρώτη ευκαιρία. Ζούμε ακριβώς αυτή την εποχή. Δέστε με αντικειμενικότητα τα γεγονότα. Μία Αλβανία
η οποία κάνει αυτή τη στιγμή ό,τι θέλει, της φύγουν το χέρι οι Αμερικανοί και εδώ με μια ανύπαρκτη εξωτερική πολιτική, με έναν υπουργό που δυστυχώς άλλα πιστεύαμε για τον κύριο Κάρολο Παπούλια και βγήκε τελικά ως υπουργός εξωτερικών ο άνθρωπος ο οποίος μερικές φορές δεν ισορροπεί με τα γεγονότα, είναι εκτός πραγματικότητος, με τα Σκόπια τα οποία έχουν κερδίσει το όνομα και μας δουλεύουνε, μας κοροϊδεύουνε. Το όνομα Μακεδονία έχει δοθεί στους Σκοπιανούς και περιμένουν κάπου έτσι μετά τις γιορτές να βρουν μια ευκαιρία, αφού βέβαια βάλουν τη 17 Νοέμβρη να σκοτώσει κάποιον, αφού γίνει κάποια άλλη ιστορία, για να το περάσουν έτσι να μην φανεί στον κόσμο, και θα μας μείνουν τα συλλαλητήρια, ο ήλιος της Βεργίνας και μέχρι τις πάστες που φτιάξανε στη Μακεδονία, Βεργίνα και Μακεδονία. Στο Αιγαίο οι Τούρκοι κάνουν παραβιάσεις επί καθημερινής βάσεως. Στο Αιγαίο δεν δεχτήκαμε τα 12 μίλια και αυτό οι Τούρκοι θα το εκμεταλλευτούν, και εδώ είναι η διακήρυξη του Σαρτζετάκη, που είναι ένα μοναδικό κείμενο το οποίο υπέγραψε ο πρώην πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας και δεν πρόσεξαν οι σημερινοί ηγέτες και μπροστάριδες, είτε είναι στη συμπολίτευση είτε είναι στην αντιπολίτευση, από κόμπλεξ και μόνο. Διότι ο κύριος Σαρτζετάκης τους πήρε την πρωτιά και διότι είναι ένα κείμενο γεμάτο αλήθεια και Ελλάδα. Είναι ένα κείμενο γεμάτο όχι πολιτικά κόλπα και πολιτικά εφευρήματα, αλλά είναι ένα κείμενο ιστορικό και γεμάτο από κανόνες δικαίου, όσο από το ιστορικό δίκαιο στο διεθνές. Και λόγω κόμπλεξ οι υπόλοιποι είτε είναι από εδώ είτε από εκεί δεν γνωρίζουν τέτοια πράγματα, το απέριψαν και το παραμέσαν ή το ειρωνεύτηκαν, κάποιες πένες το ειρωνεύτηκαν. Στην Κύπρο ο Ντεκτάς κάνει ό,τι θέλει και φτάσαμε και σε άλλα σημεία, να έχουν και οι Ιταλοί κάτι ψιλοκινήσεις κάνει στο Ιόνιο Πέλαγος, οι οποίες ακόμη υποβόσκουν, είναι υποβρύχιες καταστάσεις. Δεν είμαστε λοιπόν σε μια με μια αόρατη κατάσταση πολιορκίας. Δεν είμαστε πολιορκημένοι από προβλήματα, εθνικά προβλήματα, μεγάλα προβλήματα, για να έχουμε σήμερα αυτόν τον περιούσιο λαό που πολλές φορές γίνεται λαός δισεβής και παράνομος, να ασχολείται εάν θα επιστρέψει ο κύριος Παπαθεμελής τις ώρες στα κέντρα, τι ώρες θα λειτουργούν, ή εάν οι κυρίες, οι μεγαλοκυρίες των Αθηνών, των μεγαλολευτάδων, άλλες φοράνε φορέματα το χρόνο της τάξης των 500 εκατομμυρίων και άλλες ενοικιάζουν ειδικά αεροπλάνα του οίκου Μπούλγαρη από τη Ρώμη για να τους φέρουν τα κοσμήματα. Δεν είμαστε σε μια εποχή παρακμής, όταν και ο λαός που πρέπει να το κόψει ότι αυτοί είναι ηγέτες, μα τους ηγέτες εμείς τους θέλουμε, δεν είναι εισαγωγής ηγέτες, οι βουλευτές δεν είναι εισαγωγής, δεν τους φέραμε ούτε από τη Βοσνία ούτε από τη Λιθουανία, Έλληνες είναι, εμείς τους ψηφίσαμε, εμείς τους θέλαμε έτσι, εμείς θέλαμε αυτήν την τραγική εικόνα της Βουλής, όπου μέσα είναι πολλές φορές 10 και 12 και 14 άνθρωποι και μαζεύονται όταν πρόκειται να ρίξουν ένα ψήφο. Ο ελληνικός λαός, ο κυρίαρχος ελληνικός λαός, το κυρίαρχος με εισαγωγικά, διπλά, τριπλά, τετραπλά, όσα θέλε βάλε του, ο κυρίαρχος λοιπόν ελληνικός λαός έχει συμμετοχή σε αυτή την τραγική εικόνα, σε αυτό το κατάντημα. Έχει συμμετοχή και μάλιστα σε μεγάλο βαθμό, γιατί αδιαφορεί, δεν παίρνει θέσεις, έχει μεταβληθεί
σε ένα λαό στομαχόφρονα, σε ένα λαό ο οποίος δεν νοιάζεται τίποτα άλλο παρά μόνο για το σήμερα, να πάει καλά οικονόμα, να φάνε καλά στο σπίτι, να κατεβάσουν το μισό αρνί, να πάρουν 2-3 κοτόπλα, να τα ρίξουν στο ψυγείο για να έχουμε, και από εκεί και πέρα όλα τα άλλα τα έχουμε βγάλει στην άκρη. Μόνο που ένας λαός που χάνει και τις μνήμες και τις παραδόσεις, γνωστά πλέον αυτά πράγματα, αλλά ένας λαός που χάνει το πιάσιμο του κινδύνου, ένας λαός που δεν μπορεί να οσφριστεί τον κίνδυνο που υπάρχει στον αέρα για την εθνική του πορεία, για την πορεία του γενικότερο, αυτός ο λαός κάποια μέρα δεν πρόκειται να στήσει νέο γουδί, αλλά θα στηθεί από την ιστορία στο γουδί. Και αυτή τη φορά δεν θα εκτελεστούν οι έξι, θα εκτελεστεί και από το λαό μια μεγάλη μερίδα. Φίλοι και φίλες, η συμμετοχή του λαού, του κυρίαρχου λαού, σε αυτό το κατάτημα, σε αυτή την αδιαφορία, σε αυτό το τέλος των καιρών, είναι μεγάλη. Δεν πρέπει να ζητάμε ευθύνες μόνο από εκείνους που έχουμε βγάλει εμείς και που έχουμε ευθύνη ως μπροστάριδες. Αυτοί βγήκαν, καλά τα τσεπώνουν, καλά δουλεύουν για τους εαυτούς τους και καλά μας κοροϊδεύουν. Εμείς τι κάνουμε? Εμείς πώς αντιδρούμε? Εμείς τι παριστάνουμε μέσα σε αυτό το σύνολο που λέγεται ελληνικό κράτος, όταν έχει χαθεί και η παιδεία, έχει χαθεί και ο δημόσιος υπάλληλος, έχει χαθεί και ο ιδιωτικός υπάλληλος, έχει χαθεί και η αγάπη στην εργασία, έχει χαθεί και η αγάπη στο φιλότιμο, έχει χαθεί το ίδιο το φιλότιμο. Εκεί που κάποτε ο ελληνικός λαός πάταγε και με το φιλότιμο δημιουργούσε και με το φιλότιμο έφτιαγνε και με το φιλότιμο ιστορούσε γεγονότα και έβγαζε νίκες. Και έχουμε σε κάτι άλλο, στο θέμα της τρομοκρατίας. Πήγε ο φίλος μου, ο αγαπητός μου φίλος, ο κύριος Παπαθεμελής στη Ρωσία και γύρισε λέγοντάς μας ότι του υποσχέθηκαν από την ΚΚΜ ότι θα του δώσουν τα στοιχεία για πρόσωπα τα οποία είναι ανεγμένα, τα οποία τα ξέρουν οι ΚΚΜ και οι Στάζι της Ανατολικής, πρώην Ανατολικής Γερμανίας, γύρω από την τρομοκρατία και από δολοφονίες. Φίλε Υπουργέ και φίλοι και φίλες, μη μας δουλεύουνε. Εγώ από αυτή εδώ τη θέση έχω πει ότι 17 Νοέμβρη δεν πιάνεται. Δεν είναι ούτε ΚΚΜ, ούτε Στάζι, ούτε τίποτα. Είναι οργάνωση υπερεξουσίας. Είναι οργάνωση που τη χρειάζονται κάποια κέντρα υπερεξουσίας για να κάνει σωστές δουλειές τις σωστές ώρες. Να δολοφονεί όταν χρειάζεται να δολοφονεί. Να καίει όταν χρειάζεται να καίει. Να τραυματίζει όταν χρειάζεται να τραυματίζει. Καμία σχέση ΚΚΜ. Καμία σχέση Στάζι. Ας τα αναζητήσουν οι Αμερικανοί τα χαρτιά. Γιατί όταν ήθελαν οι Αμερικανοί να βρουν το δολοφόνο του Μόρο, του Ιταλού τότε πρωθυπουργού, και ήθελαν να ξεκαθαρίσουν την υπόθεση στην Ιταλία, την ξεκαθάρισαν μέσα σε 3 εβδομάδες. Το ίδιο και στη Γερμανία. Γιατί εδώ δεν ξεκαθαρίζει το θέμα? Και μήπως πριν από λίγους μήνες δεν μας είχαν πει για 2 Αμερικανούς οι οποίοι είχαν οι αρχές δικές μας υποψίες ότι ήσαν σε κάποιο κόλπο τρομοκρατίας και την άλλη μέρα, αφού τους ζητήσαμε και συγγνώμη, τους διώξαμε? Γιατί εδώ οι Αμερικανοί, ενώ μας το έχουν υποσχεθεί, το είχαν υποσχεθεί και στον κύριο Μητσοτάκη, θυμάμαι, στο ταξίδι που ήμουν μαζί του στην Ουάσιγκτον,
ότι σε λίγο καιρό η τρομοκρατία το είχε υποσχεθεί ο κύριος Μητσοτάκης, αφού είχε πάρει βέβαια την υπόσχεση των Αμερικανικών αρχών ότι η τρομοκρατία θα τελειώσει. Και η τρομοκρατία εδώ πώς συμβαίνει πάντοτε να χτυπάει σε ορισμένες ώρες ορισμένα πρόσωπα που χρησιμεύουν για κορδέλα, για το δέσιμο, για το φιόγκο σε κάποια πολιτική κίνηση που τη χρειάζεται ο τόπος, είτε για αποσταθεροποίηση, είτε για ενίσχυση, είτε για απόκρυψη. Δεν πρόκειται εγώ, εάν κύριε Παπαθεμελή σου δώσει κακεμπέ ονόματα, εάν φτάσουν ποτέ οι αρχές, μόνο εάν ο διάβολος το θελήσει και γίνει ένα τυχαίο περιστατικό και βρεθεί κάποιος με τον πιστόλι και σκοτώσει εκείνη τη στιγμή κάποιον τρομοκράτη που σκοτώνει, εάν σου δώσει η κακεμπέ ή η στάζη στοιχεία, εγώ θα καθίσω κύριε Παπαθεμελή στο Σύνταγμα να περάσει 1.000.000 Αθηναίοι να με φτύσουν. Στοιχεία από εκεί δεν παίρνεις. 17 Νοέμβρη βγαίνει στον αέρα μόνο με μία προϋπόθεση. Εάν το θελήσουν οι Αμερικανοί. Οι Αμερικανοί, οι οποίοι ενισχύουν με τον τρόπο τους όλα τα γεγονότα που θέλουν να ενισχύουν, σε κάθε χώρα, σε κάθε δεδομένη στιγμή και φυσικά για να έχουν το καλά προγραμματισμένο αποτέλεσμα. Και τώρα λοιπόν κύριε Παπαθεμελή και λοιποί αστυνομία η οποία ασχολείται με την τρομοκρατία, όσο πλησιάζουμε στο όνομα της Νέας Μακεδονίας, το οποίο θα μας σερβίρει ο κύριος Γλυγκόροφ, τόσο να είναι σίγουροι ότι θα έχουμε και μία χοντρή δολοφονία αυτή τη φορά, μα χοντρή δολοφονία η οποία θα κάνει αποπληροφόρηση, η οποία θα κάνει την, αυτή που θέλει την αποσταθεροποίηση και η οποία θα μας κάνει να ξεχάσουμε το Νέα Μακεδονία, γιατί θα πρέπει φυσικά να το καταπιούμε, να το φάμε, να το ρευτούνε, διότι εμείς δεν θα το φάμε ποτέ, και να πούνε αυτό που έλεγε ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, ότι σε 10 χρόνια ουδής θα ομιλεί για την Μακεδονία. Φίλοι και φίλες, αυτές τις ημέρες τρέχει και ένα άλλο θέμα. Έχω κατηγορηθεί πάρα πολλές φορές ότι χτυπάω την Εκκλησία. Όποιος ξέρει από γραφές, όποιος ξέρει από εκκλησιαστικά πράγματα και θέματα, θα ομολογήσει ότι ο Θεός, ο Χριστός, δεν έκανε πίσω ούτε στους υποκριτές, ούτε στους Φαρισαίους. Και πάνω απ' όλα δεν έκανε πίσω σε εκείνους που κυλιδώνουν με τον όποιο τρόπο τους ιερούς ναούς, όταν ο ίδιος βούτυξε στο ναό του Σολομώντος στο μαστίγιο και χτύπησε τους εμπόρους. Έχω καταγγείλει κατ' επανάληψη από εδώ δύο κατηγορίες κληρικών. Τους κίνεδους και τους κληρικούς των νεκροταφείων. Οι κληρικοί των νεκροταφείων έχουν γίνει μια μάστιγα, βρώμικη μάστιγα, μια ελεηνή μάστιγα, λιγδωμένη, λαδωμένη, με κατεράστιες τσέπες που έχουν μέσα κέρματα, χαρτονομίσματα, φουσκωμένες ας πούμε, και πηγαίνουν με τα γόκιτό και συνονούνται πλέον στα μεγάλα νεκροταφεία, είμαι στο 18, είμαι στο 32, ένα στο 44. Και η δεύτερη κατηγορία είναι των κινέδων, όπου δυστυχώς κίνεδοι μολύνουν την Εκκλησία, το Άγιο Ράσο και ειδικά το σώμα των αρχιμαντριτών, από εκεί όπου θα βγουν οι αυριανοί Μητροπολίτες, είναι ένα σώμα που, όπως μου ομολογεί πολλές φορές Μητροπολίτης, ομοιάζει με γυμνάσιο Θηλαίων. Βέβαια υπάρχει και ένα προηγούμενο
ένα κακό προηγούμενο. Είναι ο Μητροπολίτης Λίμνου, ο Ιερόθεος ο Γαρίφαλος, όπου ο Μιλών έβγαλε και ένα ολόκληρο βιβλίο 300 σελίδων με τις ερωτικές του συνομιλίες. Είχε ο Αθεόφοβος 4 φιλενάδες, άλλαζε εσώρουχα στο ιερό, είχε κάνει οποιαδήποτε άλλη βρωμιά, έγινε σούσουρο μεγάλο, τα μάτια τον πήγαν να χειροτονηθεί, τα μάτια τον πήγανε να δώσει το μεγάλο μήνυμα, τα μάτια τον πήγανε μέχρι το γραφείο του Αρχιεπισκόπου, τον πήγανε εκεί στη Λίμνο, ξέρει ο κόσμος τι εστί ιερόθεος Γαρίφαλος, δεν του δίνει και πολύ σημασία, αλλά η βρωμιά του παραμένει. Πρόσφατα ήρθαν στα χέρια μου και κάποια άλλα στοιχεία. Στοιχεία όπου βαρύνουν στελέχη της Ιεράς Συνόδου, αρχιμαντρίτες που υπηρετούν στην Ιερά Σύνοδο, όπου συνομιλώντας μεταξύ τους υβρίζουν χυδαία μητροπολίτες πανάξιους, ομιλούν για άλλους με τα χειρότερα λόγια, ομιλούν για την Ιερά Σύνοδο ότι δεν θα μπορούσα να εκφραστώ τι λένε για την Ιερά Σύνοδο, ότι πιο χειρότερο λιμανίστικο πράγμα ότι συμβαίνει στην Ιερά Σύνοδο. Και κύριοι αυτοί, οι οποίοι μάλιστα ο ένας, μια και χτες πέθανε ο Μητροπολίτης Νικαίας, έχει φιλοδοξίες γιατί κουράστηκε, όπως ομολογήνανε 5 χρόνια στην Ιερά Σύνοδο, να γίνει Μητροπολίτης Νικαίας. Ο κύριος αυτός, αντί που ξέρει ότι έχω τα στοιχεία αυτά στα χέρια μου, και αντί να αποτραβηχθεί σε κάποιο μοναστήρι και να πει ήμαρτον, το μόνο που κάνει είναι να βάζει τα μεγάλα μέσα, να βάζει ανθρώπους να με πιάσουν, να κλείσει το θέμα. Λοιπόν, δεν πρόκειται να κλείσει το θέμα. Το θέμα, αρχιγραμματέα της Ιεράς Συνόδου της Εκκλησίας της Ελλάδος, δεν πρόκειται να κλείσει. Να το έχεις υπόψη σου. Και δεν πρόκειται να κλείσει, διότι αρκετά μέχρι σήμερα έχει ανεχθεί ο λαός τα καμώματα του κλήρου. Και τα δικά σου καμώματα φυσικά δεν είναι καμώματα μόνο το να βρίζεις τους ιεράρχες, είναι καμώματα που φτάνουν και στις ερωτικές σου συνομιλίες, στα ματάκια σου, στα φυλάκια σου, στις αγαπούλες σου. Και την άλλη μέρα, την ώρα που πας να πλησιάσεις το σώμα και το αίμα του Χριστού, διαβάζοντας εκείνη την τρομερή ευχή, το ουδής άξιος των συνδεδεμένων τεσσαρκικές επιθυμίες και ειδονές προσέρχεστε, εσύ βέβαια αυτά δεν τα χαμπερίζεις, για να λες τα όσα λες και να κάνεις τα όσα κάνεις. Το μόνο που σε συμβουλεύω είναι να αποσυρθείς σε ένα μοναστήρι και αν μπορέσεις εκεί να προσευχηθείς, αν έχεις τη δύναμη αυτή την ψυχική και τον φόβο Θεού, μη τυχόν και βρεις την ψυχική σου γαλήνη. Φυσικά εκκρεμεί και το θέμα των τριών Μητροπολιτών. Έχουν μπλέξει, φίλοι και φίλες, τα συμβούλια επικρατείας, έχουν μπλέξει τα δικαστήρια, οι δικηγόροι, έχουν μπλέξει οι προτάσεις, οι αντιπροτάσεις, λες και η Εκκλησία παζαρεύεται, λες και πάρε αυτή τη Μικρόπολη, παίρνω τη Μεγάλη, δεν θέλω τη Μεγάλη, δεν θέλω τη Μικρή. Και έχω τονίσει ότι σε όλη αυτή την ιστορία φταίνε όλοι, το θέμα έπρεπε να έχει ξεκαθαρίσει, και πρέπει να έχει ξεκαθαρίσει με πνεύμα αγάπης και με πνεύμα φιλίας αληθινής από ψυχής, γιατί αρκετά ταλαιπώρησε την Εκκλησία. Φίλοι και φίλες, η προσωπική μου αποψινή κατάθεση, η ανακεφαλαίωση σχεδόν 3 χρόνων αγώνα για αυτό το σταθμό,
σε ένα μήνα σχεδόν από σήμερα, πριν 3 χρόνια, δειλά-δειλά, παραμονή Χριστουγέννων, βγήκε από τον ημιτό, την κεραία του ημιτού, ένα κεράκι που έλεγε χρόνια πολλά τηλετώρα. Ούτε καν υπήρχε μουσική, ούτε καν ήταν το σήμα ζωντανό, ούτε καν υπήρχε κάτι άλλο. Ένα κεράκι που έλεγε χρόνια πολλά τηλετώρα. Όσοι το είχαν δει, όσοι είδαν εκείνο το κεράκι εκείνο το βράδυ, κάποιο ηρωνικό χαμόγελο σχηματίστηκε στα χείλη τους και κάποιες κρίσεις, οι οποίες άρχιζαν από αστεία μέχρι όποια άλλη βρυσά, για εκείνο που επιχειρούσαμε, μία ομάδα ανθρώπων. Πριν 3 χρόνια περίπου, παραμονή Χριστουγέννων βράδυ, και χιόνιζε εκείνο το βράδυ. Πριν 3 χρόνια έγινε πάρα πολύ χιόνι. Μόνο που το χιόνι έπεφτε στην Αθήνα, οι καρδιές μας ήταν γεμάτες από ένα ήλιο. Ένα ήλιο θα πετύχουμε, ένα ήλιο γεμάτος ελπίδα. Και η ελπίδα, όπως έλεγε ο μεγάλος Τσέχος, καλύτερα ο μεγάλος Σλάβος, πολιτικός ο Ντούμπζεκ, ο Σλοβάκος αυτός, η ελπίδα πέθανε τελευταία. Για μας η ελπίδα αυτή δεν πέθανε. Η τηλετώρα μεγάλωσε. Η τηλετώρα προχώρησε. Η τηλετώρα έγινε ο σταθμός εκείνος που, ξεκινώντας εκείνο το βράδυ την παραμονή των Χριστουγέννων μέσα από τα χιόνια. Μέσα από τα χιόνια που οι τεχνικοί μας είχαν ανέβει στο βουνό και δεν μπορούσαν να κατέβουν. Και έκαναν Χριστούγεννα απάνω στον ημιτό. Από εκείνο το βράδυ μέχρι σήμερα, στα 3 αυτά χρόνια, η τηλετώρα έδειξε ποιο πρέπει να είναι το αληθινό πρόσωπο της τηλεοράσεως. Μια τηλεόραση γεμάτη αλήθεια, μια τηλεόραση με πολλά λάθη ίσως, τεχνικά λάθη, μια τηλεόραση όμως με μεγάλη καρδιά και με ανθρώπους που δεν έχουν ποτέ στο μυαλό τους να κάνουν κάτι. Να κάνουν κάτι για το οποίο και ήδη θα ντρέπονται, αλλά και εκείνοι που τους βλέπουν και τους ακούνε να γυρίσουν το κουμπί. Ίσως να είμαστε αυστηροί για πολλούς και για πολλά. Το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν περάσαμε ποτέ από κανένα ταμείο. Είμαστε εκείνοι που πήραμε σε αναλογία με ό,τι προσφέρουμε, τη μικρότερη διαφήμιση, και από το κράτος και από τους ιδιώτες. Είμαστε εκείνοι που κάποιο άλλο κράτος εδώ στη λεκάνη της Μεσογείου έχει βαλθεί να μας κυνηγάει. Καλοδεχούμενος και αυτός ο εχθρός. Είμαστε εκείνοι όμως που ποτέ δεν κάναμε πίσω στα μεγάλα εθνικά προβλήματα που ευαγγελιστήκαμε από την πρώτη μέρα μέχρι σήμερα, την Ελλάδα και την Ορθοδοξία. Είμαστε εκείνοι που έχουμε αποφασίσει να μην φύγουμε ούτε μία γραμμή και να μην γκρεμίσουμε ποτέ το δικό μας τείχος, ούτε που έχουμε στήσει με όλα εκείνα που προσβάλλουν τον Έλληνα τηλεθεατή, τον Έλληνα ακροατή και πάνω απ' όλα τον Έλληνα και την αξιοπρέπειά του. Και τώρα προχωρά. Και θα προχωρά. Και θα προχωρά με τη δική σου αγάπη, φίλε τηλεθεατή. Και θέλω να καταλάβεις ένα και μόνο. Και αυτός ο ενικός που απαιτείνουμε είναι ενικός αγάπης, αλλά πάνω απ' όλα και ενικός σεβασμού. Θέλω εσύ, φίλε τηλεθεατή, να καταλάβεις τούτο. Τούτος σταθμός μπορεί να είναι σκληρός με κάποιες καταστάσεις και με κάποιους ανθρώπους. Αλλά κάποτε πρέπει να δούμε τα πράγματα στις αληθινές τους διαστάσεις. Κάποτε πρέπει να δούμε τα πράγματα όπως είναι. Κάποτε πρέπει να σταθούμε απέναντί τους αποφλοιωμένοι από τις προσωπικές μας συνήθειες, από το προσωπικό μας πιστεύω, και να το κοιτάξουμε τι ακριβώς συμφέρει την Ελλάδα, τι ακριβώς συμφέρει το τόπο. Κάποτε πρέπει να ακουστεί ο ορθός, ο σωστός λόγος
και για τη Βουλή των Ελλήνων, για όλους αυτούς τους κυρίους που μας αντιπροσωπεύουν, για όλους αυτούς τους κυρίους που έχουν τις τύχες των παιδιών μας στα χέρια τους, αλλά και τις τύχες των δικών μας, που έχουν στα χέρια τους τα οράματά μας, τις ελπίδες μας, το ζεστό σπιτικό μας, που έχουν στα χέρια τους τα σύνορα της πατρίδος, είτε αυτά είναι σε γη, είτε αυτά είναι σε αέρα, είτε αυτά είναι σε θάλασσα. Κάποτε πρέπει να ακουστούν και οι φωνές, εκείνες που αφορούν την παιδεία, και να πούμε στους καθηγητές και στους δασκάλους ότι δεν είναι πολλά τα λεφτά που παίρνετε, αλλά πέρα από αυτό, πέρα από τα ιδιαίτερα μαθήματα, πέρα από τα δίκαια αιτήματα, πέρα από πολλά άλλα, δίνετε λίγα στα παιδιά. Και το πιο βασικό, δεν τους δίνετε Ελλάδα, δεν τους δίνετε ιστορία, αποφεύγετε συστηματικά, φίλοι μου, σχεδόν ένα μεγάλο μερτικό από σας να μάθετε στα παιδιά ιστορία και ορθοδοξία. Κάπου ίσως δεν σας βολεύει, κάπου ίσως δεν βολεύουν και οι καιροί, οι βιαστικοί καιροί, οι βιαστικοί καιροί, οι καιροί το McDonald's και ό,τι άλλο πιο βιαστικό και πρόχειρο υπάρχει. Κάποτε πρέπει να ακουστεί και πέρα από μας η φωνή εκείνων που πονάνε για την Εκκλησία, να ακουστεί η φωνή εκείνων που πρέπει να γυρίσουν σε κάποια πράγματα, να ξανακουστεί τις Κυριακές η καμπάνα του κατηχητικού και να υπάρχουν στα πέτα και πάλι τα ελληνικά κατηχητικά σχολεία. Κάποτε πρέπει να γυρίσει η ελπίδα και η χαρά σε αυτά τα παιδιά, σε αυτά τα παιδιά που όπως και εμείς τότε περιμέναμε να τελειώσει η εκκλησία και να πάμε εκεί στον παπά, που πολλές φορές ήταν και ο δάσκαλος μαζί και θέργευαν την αποσταμένη ελπίδα, και ακούγαμε το λόγο εκείνο που κομίζουμε μέχρι σήμερα μέσα μας και που διατηρούμε και που είναι ένας λόγος ικανός να φυλάξει σύνορα και ανθρώπινα, αλλά και σύνορα πραγματικότητας. Να ακουστεί η καμπάνα των απογευματινών μαθημάτων στις εκκλησές. Είναι η ώρα να γυρίσει το ράσο σε σωστά κορμιά. Είναι η ώρα το ράσο να το φορέσουν άντρες και μόνο άντρες. Είναι η ώρα όσοι νομίζουν ότι το ράσο το φοράνε γιατί δεν μπορούν να φοράσουν φουστάνι να πάνε στα σπίτια τους. Δεν μπορεί το ράσο να κυλιδώνεται από κινέδους, από πουσταριά αρχιμαντρίτες τα βράδια, ούτε στα δημόσια ουρητήρια, ούτε στην πλατεία Κουμουνδούρου. Και αυτά όλα τα ξέρει ο Αρχιεπίσκοπος. Του τα έχουν δώσει από τη Γενική Ασφάλεια κατ' επανάληψη για μερικούς κληρικούς και τους ανέχεται δυστυχώς. Ήρθε η ώρα να σταματήσει το εμπόριο με τις εκκλησίες. Ο παπάς να γίνει ο παπάς, ο κληρικός να γίνει ο κληρικός, διότι αυτή τη στιγμή, τη στιγμή που θεργεύει το πανορθόδοξο τόξο, τη στιγμή που όλη η Ευρώπη βλέπει με αγωνία αλλά και φοβάται συγχρόνως την Ορθοδοξία, ήρθε η ώρα να μαζευτούν όλοι τους και να κοιτάξουν να γίνουν αυτό που πρέπει να γίνουν, διαφορετικά να ξυριστούν, να το πετάξουν το ράσο. Θα είναι και μία πράξη γεμάτη αξιοπρέπεια, θα είναι και μία πράξη τουλάχιστον λεβεντιάς και ηρωισμού. Ήρθε η ώρα, φίλοι και φίλες, και η κοινωνία να αντιδράσει. Όχι μόνο εμείς, όλοι, όλοι. Δεν μπορούμε, δεν είναι δυνατόν να υπάρχει σιωπή γύρω από μεγάλα θέματα. Δεν υπάρχει, δεν μπορεί να είναι δυνατόν να υπάρχει σιωπή γύρω από ανεγνωρισμένα, ομολογουμένα εγκλήματα, και να σιωπάει η καλή κοινωνία, να σιωπάει η Βουλή, να σιωπάει ο πολιτικός κόσμος, να σιωπούν όλοι, διότι όλοι βράζουν στα βράδια, στα κοκτέιλ, και όλοι βράζουν κάτω από τα ίδια αμαρτήματα. Ήρθε η ώρα να απομονωθούν κάποιες οικογένειες που όπου και αν στρέψουμε γύρω μας όλα τους ανήκουν. Καράβια, τράπεζες, γήπεδα, ομάδες,
οργανισμοί, τα πάντα. Τα πάντα, 50 οικογένειες μέσα στον τόπο. 50 οικογένειες έχουν την τύχη μας στα χέρια τους. Μας έχουν κάνει ανθρωπάκια. Είμαστε ανθρωπάκια σε 50 μυαλά τα οποία κατευθύνουν πότε εδώ, πότε από εκεί. Και εκεί είναι ο λόγος που αναμένεται με αγωνία και να δούμε θα το τραβήξει πέρα για πέρα του Ανδρέα Ανδριανόπουλου, ότι μόλις γυρίσω θα μιλήσω για εκείνους που πρέπει να μιλήσω. Και ήρθε και η ώρα οι εφημερίδες να γίνουν εφημερίδες. Οι εφημερίδες να περάσουν στους δημοσιογράφους. Δεν είναι δυνατόν. Δεν είναι δυνατόν, φίλοι και φίλες, όποιος έχει λεφτά, νόμιμα ή άνομα, όποιος έχει λεφτά να τσεκάρει και μία εφημερίδα και να δουλεύουν, να γίνουν το οργανά του, πένες έντιμες και πένες σωστές, γιατί πρέπει να ζήσουν, να γίνονται όργανα του χρήματος, των εργολαβιών, των αντιπροσωπιών, των καταστάσεων, των εκβιασμών, ακόμη και άλλων υποθέσεων. Ήρθε η ώρα να υπάρχει και να υπάρξει το έναυσμα για κάτι το καινούριο. Δεν μπορούμε να δεχτούμε ότι στον τόπο τούτο χαλασμένοι μπροστάριδες, χαλασμένος και ο λαός. Υπάρχουν εκείνες οι δυνάμεις. Υπάρχουν, φίλοι και φίλες, εκείνες οι δυνάμεις που μπορούν, που είναι δυνατόν να πάρουν τα πράγματα στα χέρια τους. Διαφορετικά βουλιάζουμε. Διαφορετικά από τη μία μεριά θα μας κυβερνούν ανάξι, από την άλλη μεριά θα είναι οι άλλοι οι οποίοι θα τα βουτούν, οι οποίοι τα βουτάνε, όπως λέει και ο λαός, με την προτροπή και τα σχέδια των αναξίων, και θα πορευόμαστε έτσι με μιζέρια, με μία μιζέρια η οποία δεν σπάει μόνο τα νεύρα, αλλά σπάει και τους ιστορικούς δεσμούς, σπάει τις παραδόσεις, σπάει και το αύριο του έθνους. Αυτή ήταν η προσωπική μου κατάθεση και πίκρα μου από όσα βλέπω γύρω μου. Δυστυχώς, στον τόπο τούτο, το λέω πολλές φορές, είμαστε λίγοι και καλά γνωριζόμαστε. Ναι, φίλοι και φίλες, καλά γνωριζόμαστε. Και η τύχη που με έχει φέρει να υπηρετώ 40 και παραπάνω χρόνια την ελληνική δημοσιογραφία, όταν απ' 6 χρονών παιδάκι έβγαλα την πρώτη μου χειρόγραφη εφημερίδα, η τύχη αυτή με έχει φέρει να γνωρίσω από κοντά μεγάλα και τρανά ονόματα, και το μεγάλα και το τρανά εντός αγωγικών του τόπου. Και έχω δει πόση σαπίλα κρύβουν μέσα τους και πόση ντροπή έχουν μέσα τους, την οποία την δείχνουν με ένα κόμπλεξ κατά των ανθρώπων, φορμάροντας μπροστά και δείχνοντας μόνο τα λεφτά τους. Φίλοι και φίλες, δεν υπάρχουν μεγάλα περιθώρια. Έχουμε ζωστεί από τα εθνικά προβλήματα, και τα εθνικά προβλήματα είναι μεγάλα, και δυστυχώς έχουμε μία ξερή, χωρίς φαντασία, χωρίς όραμα, εξωτερική πολιτική. Έχουμε κάποιους διπλωμάτες οι οποίοι ενδιαφέρονται μόνο για τις δεξιώσεις και για τις σινιές γραβάτες, και έχουμε και κάποιους άλλους οι οποίοι δεν νοιάζονται για το αύριο του τόπου, οι οποίοι το μόνο που ξέρουν καλά είναι το δρομολόγιο που θα ακολουθήσουν όταν χρειαστεί, για να εγκαταλείψουν τον τόπο, για να ξαναμείνει εκείνος ο λαός, ο κυρίαρχος λαός, ο φτωχός λαός, για να δώσει την όποια μάχη με τον όποιον εχθρό. Υπάρχουν δυνάμεις στον τόπο. Ας σκεφτούμε καλύτερα. Υπάρχουν δυνάμεις οι οποίες μπορούν να συγκροτήσουν τη δύναμη εκείνη από την οποία
θα ξεπηδήσει κάποια αλήθεια. Και δεν είναι δυνατόν, δεν είναι δυνατόν, δεν είναι μπορετό μέσα από όλες αυτές τις δυνάμεις, μέσα από αυτό το μεγάλο κύκλωμα, να ξεπηδάνε αληθινές μόνο δύο φωνές. Η μία του Χρήστου Σαρτετάκη και η άλλη του Αντώνη Σαμαρά. Γιατί είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, για τα εθνικά προβλήματα αυτή τη στιγμή μόνο ο Σαρτζετάκης από τη μια μεριά και ο Σαμαράς από την άλλη. Θα πει κάποιος, και τι βγαίνει, βγαίνει και παραβγαίνει. Βγαίνει η ελπίδα και βγαίνει το παράδειγμα ότι στον τόπο τούτο δεν χάθηκαν, επαναλαμβάνω, τα πάντα. Ότι στον τόπο τούτο υπάρχει φλόγα, αρκεί κάποιοι, κάποιοι που μπορούν, κάποιοι που θέλουν να γυρίσουν τις τρόφιγγες και να πυροδοτήσουν την μεγάλη αλήθεια, την αλήθεια για την Ελλάδα και μόνο για την Ελλάδα. Γεια σας. Μην χάσετε την Κυριακή το βράδυ στις 11 την εκπομπή.